Θέλεις ο εγκέφαλός σου να είναι δυνατός στα 60, στα 70 και στα 80? Στο χέρι σου είναι. Ο εγκέφαλος είναι το πιο πολύτιμο σύστημα που έχουμε. Ήξερες ότι ένα ποσοστό μέχρι και 40% της άνοιας μπορεί να αποφευχθεί? Αυτό σημαίνει 4 στις 10 περιπτώσεις μπορούν να αποφευχθούν. Θα με ρωτήσεις πώς? Με 5 απλά πράγματα που ίσως ήδη γνωρίζεις και αντιλαμβάνεσαι ότι μπορούν να βοηθήσουν, αλλά ενδεχομένως δεν τα κάνεις συστηματικά και με τον τρόπο που πρέπει. Πρώτον, η κίνηση. Δεν χρειάζεται να τρέξεις μαραθώνιο, αλλά 20 με 30 λεπτά περπάτημα τη μέρα ή όποια άλλη σωματική δραστηριότητα σε ευχαριστεί, βοηθάνε. Καθώς η άθληση δημιουργεί νέα νευρικά κύτταρα και συνδέσεις στον εγκέφαλό σου. Δεύτερον, η διατροφή. Φάε σαν Έλληνας μεσογειακά. Τα πράσινα λαχανικά, το ελαιόλαδο, το ψάρι, τα φρέσκα φρούτα δεν τρέφουν μόνο εσένα, αλλά και τον εγκέφαλό σου. Τρίτον, ο ποιοτικός ύπνος. Στόχος είναι να κοιμόμαστε 7 με 8 ώρες κάθε βράδυ. Ο ύπνος δεν είναι πολυτέλεια. Είναι το στάδιο που ο εγκέφαλός σου συνεχίζει να δουλεύει ακούραστα, γιατί αποβάλλει τις τοξικές ουσίες που πρέπει να φύγουν από τον οργανισμό σου, ενοποιεί και οργανώνει τις πληροφορίες που δέχτηκες μέσα στη μέρα. Τέταρτον, διαλύματα και ανάπαυλες του εγκεφάλου. Η μέρα έχει πολύ γρήγορους ρυθμούς και συνηθίζουμε να κάνουμε πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ο εγκέφαλός μας χρειάζεται διαλύματα. Χρόνο που αφιερώνεις σε αυτόν, χωρίς οθόνες, χωρίς πολλά ερεθίσματα, με ηρεμία και χαλάρωση. Και πέμπτο, κοινωνικές σχέσεις. Η απομόνωση φθείρει τον εγκέφαλό σου. Η αλληλεπίδραση από την άλλη τον ενδυναμώνει. Γι' αυτό μην κλείνεσαι. Βγες από το σπίτι, επιδίωξε να συναντήσεις τους φίλους σου, την οικογένειά σου, να γνωρίσεις νέα άτομα, να δώσεις νέες προκλήσεις στον εγκέφαλό σου. Ο εγκέφαλός σου γι' αυτό θα σε ευχαριστεί αύριο. Αν θέλεις να έχεις μια ξεκάθαρη εικόνα της κατάστασης της υγείας του εγκεφάλου σου και πώς μπορείς να τη φροντίσεις, κλείσε ένα ραντεβού υγείας εγκεφάλου στο Νευρολογικό Κέντρο Mindful Mind.